είσαι και στο Παρασκευή, κάνετε πρεμιέρα Παρασκευή 19 Ιουνίου λοιπόν στο Θέατρο Αλέα. Πετάει. Πετάει. Και είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη, αλήθεια, γιατί ο Θίασος είναι ένας και ένας. Δηλαδή, τι να πούμε, για το Θανάση τον Πισκατουράκη, το μέτρη της κομμωδίας. Ειδικά ο Θανάσης είναι, ναι. Η Βάσκια Παναγοπούλου εννοείται που μας σκηνοθετεί και είμαστε μαζί όλες τις πρόβες. Τα παιδιά από τη Γη της Ελιάς, ο Μαρτίδης, η Δήμητρα η Κολά, είναι όλοι εξαιρετικοί πραγματικά. Λοιπόν, το έργο, να πούμε βέβαια ότι έχει μπει στο ρεκόρ Guinness, γιατί είναι το πιο πολυπαιγμένο γαλλικό έργο. Αλήθεια. Ναι. Οκ. Γαλλικό λοιπόν. Γαλλικό. Είναι γαλλική κομμωδία, φαρσοκομμωδία. Εντάξει, το έχουν οι Γάλλοι με την κομμωδία, να τα λέμε και αυτά. Έχουν το ρυθμό, το αστικό, αστική κομμωδία, σαλονιού και τέτοια. Αλλά είναι πόρτα ανοίγει, πόρτα κλείνει. Γίνεται χαμός εκεί πέρα. Και είναι αυτός ο νεαρός, ο Μάνος, ο Αλέξανδρος ο Μαρτίδης, και έχει 3 αεροσυνοδούς. Το ξέρω το έργο. Ναι. Μάλιστα. Είναι πολύ γνωστό, αφού γίνεται Το ξέρω. Έρχεται η μία, φεύγει η άλλη. Αυτός νομίζω ότι τα έχει κανονίσει όλα και όταν μπαίνει Πισκατουράκης, Σύφης, κριτικός. Και γίνεται χαμός, βέβαια. Ναι. Μετάφραση σκηνοθεσία Βάσκια Παναγοπούλου, διασκευή του αγαπημένου μας Στέλιου Παπαδόπουλου και του επίσης αγαπημένου μας Γιώργου Βάλαρη. Με Θανάση Πισκατουράκη, βλέπουμε εδώ πέρα και τις φωτογραφίες. Αλέξανδρος Μαρτίδης, Δήμητρα Κολά, Ειρήνη Τάσου, Κατερίνα Μπαξεβανάκη και εσύ βεβαίως. Ημέρες και ώρες παραστάσεων Παρασκευή 9 και 4, Σάββατο στις 9 και 4 και Κυριακή επίσης στις 9 και 4. Όλο το καλοκαίρι. Ναι, εκτός από το 15 Αύγουστο, έτσι 10 μέρες που αδειάζει η Αθήνα.